σφραγισμένη πύλη της Αγίας Σοφιάς. Μύθοι και θρύλοι για την άλωση της πόλης. Πάψτε το χειρουβικό κι ας χαμηλώσουν τ' Άγια, γιατί είναι θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει. Η Δέσποινα ταράχτηκε και δάκρυσαν οι εικόνες. Σώπασε, κύρα Δέσποινα, μη κλαις και μη δακρύζεις. Πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. 29 Μαΐου του 1453. Η πόλης Εάλο. Η χιλιόχρονη αυτοκρατορία έπεσε. Ο θρύλος λέει ότι ήταν θέλημα Θεού. Από τότε το φρόνημα των Ελλήνων το κρατάνε ζωντανό. Ακριβώς αυτή η θρύλη για την επανάκτησή της. Κάποτε η Αγία Σοφιά θα λειτουργήσει ξανά από τους χριστιανούς. Λέει η παράδοση, και ο μαρμαρωμένος βασιλιάς θα ξυπνήσει. Πάλι με χρόνια με καιρούς. Μύθοι και θρύλοι από την άλωση της πόλης. Παραδοσιακοί και θαυμαστοί θρύλοι αναπτύχθηκαν γύρω από την άλωση της πόλης για να θρέψουν τις ελπίδες και το θάρρος του έθνου επί αιώνες. Πάλι με χρόνους και καιρούς. Όταν έπεσε η Κωνσταντινούπολη στους Τούρκους, ένα πουλί ανέλαβε να πάει ένα γραπτό μήνυμα στη Τραπεζούντα, στη χριστιανική αυτοκρατορία του Πόντου, για την άλωση της πόλης. Μόλις έφτασε εκεί, πήγε κατευθείαν στη Μητρόπολη που λειτουργούσε ο Πατριάρχης και άφησε το χαρτί με το μήνυμα επάνω στην Αγία Τράπεζα. Κανείς δεν τολμούσε να πάει να διαβάσει το μήνυμα. Τότε πήγε ένα παλικάρι, γιος μιας χήρας, και διάβασε το άσχημο μαντάτο. Πάρθεν η πόλη, πάρθεν η Ρωμανία. Το εκκλησίασμα και ο Πατριάρχης άρχισαν το θρήνο, αλλά ο νέος τους απάντησε: «Κι αν η πόλη έπεσε, κι αν πάρθεν η Ρωμανία, πάλι με χρόνους και καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι». Ο μαρμαρωμένος βασιλιάς, ο λαοφιλέστερος θρύλος, έχει να κάνει με το τελευταίο αυτοκράτορα που μαρμάρωσε μέσα στο ναό της Αγίας Σοφίας. Η παράδοση πέρασε από στόμα σε στόμα αμέσως μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης. Όταν η πόλη πέρασε στα χέρια των Τούρκων, ο λαός δεν μπορούσε να πιστέψει ότι ένα τέτοιο κτίσμα έχει περιέλθει σε μουσουλμανικά χέρια. Διέδωσαν λοιπόν ότι ο βασιλιάς κρύφτηκε πίσω από μια κολόνα του ναού της Αγίας Σοφίας. Χάθηκε μέσα στους διαδρόμους και παραμένει κρυμμένος εκεί. Οι ώρες αναμονής τον μαρμάρωσαν. Είναι γεγονός ότι κανείς δεν βρήκε το πτώμα του τελευταίου υπερασπιστή, του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου. Χάθηκε και πίστεψαν ότι άγγελος Κυρίου το έκρυψε και το μαρμάρωσε. Κάποτε θα έρθει η ώρα που πνοή Θεού θα του δώσει δύναμη και ζωή ξανά και όλα θα ξαναγίνουν από την αρχή. Η πόλη θα είναι και πάλι ελεύθερη. Ο παπάς της Αγίας Σοφίας. Ένας άλλος θρύλος ιδιαίτερα αγαπητός είναι ο θρύλος του παπά της Αγίας Σοφίας. Η παράδοση λέει ότι την ώρα που οι Τούρκοι έμπαιναν στην εκκλησία, ο παπάς διέκοψε τη λειτουργία και κρύφτηκε πίσω από το ιερό. Σε εκείνο το σημείο που κρύφτηκε, ενώ υπήρχε μία πόρτα, ως διαμαγείας η πόρτα έγινε τείχος, τον οποίο κανείς και ποτέ δεν κατάφερε να σπάσει από τότε.
ούτε οι Τούρκοι ούτε οι Έλληνες μάστορες, τους οποίους έφεραν για αυτό το σκοπό, δεν μπόρεσαν να γκρεμίσουν το τοίχο. Ο Θρύλος καταλήγει ότι όταν η Αγία Σοφία ξαναγίνει ελληνική εκκλησία, τότε ο παπάς θα βγει από το ιερό και θα ολοκληρώσει την ημιτελή λειτουργία του. Η κρύπτη της Αγίας Σοφίας. Ένα μυστικό δωμάτιο στην Αγία Σοφία της Κωνσταντινούπολης αποκαλύπτεται τώρα ως θυρανίξια του κρυφού ιερού που είχε καταφύγει στις 29 Μαΐου του 1453. Ο Βυζαντινός ιερέας, για να συνεχίσει τη Θεία Λειτουργία που είχε διακοπεί στο Κύριο Ναό της Αγίας Σοφίας. Η ανακάλυψη οφείλεται στον καθηγητή του Πανεπιστημίου της Βιέννης, Πολυχρόνης Ενεπεκίδης. Το ξεχασμένο δωμάτιο εντοπίστηκε όταν η νέα διευθύντρια του Μουσείου της Αγίας Σοφίας, Ζαλέ Ντεντεόγλου, ρώτησε αν υπάρχει χώρος που να μην έχει ανοιχτεί και διέταξε να παραβιάσουν την κλειδαριά του συγκεκριμένου χώρου, αφού δεν υπήρχε κλειδί της πόρτας. Καλύφθηκε τότε πως το δωμάτιο, που δεν είχε ανοιχτεί από το 1968, υπήρξε εργαστήρι του Γκάσπαρο Φωσάτη 1809-1883, ο οποίος, ακολουθώντας την εντολή του Σουλτάνου, αναστήλωσε πλήρως το μνημείο στη διάρκεια της περίοδου 1847-1849. Η έρευνα του καθηγητή Πολυχρόνη Ενεπεκίδη καταδεικνύει ότι ο Φωσάτη είχε απλώς μετατρέψει επιδέξια σε γραφείο του τη κρύπτη που του είχαν υποδείξει οι Έλληνες φίλοι του στην πόλη. Η κρύπτη, μία από τις πολλές του Μεγάλου Ναού, ήταν το κρυφό εκείνο ιερό όπου συνεχίστηκε από τον ιερέα η διακοπήσα ιεροτελεστία, και όταν τελείωσε έκλεισε η πόρτα της κρύπτης και θα άνοιγε κατά την παράδοση όταν και πάλι Έλληνες θα ήταν ιερείς και το εκκλησίασμα. Η Αγία Τράπεζα. Η Αγία Τράπεζα ήταν κατασκευασμένη από χρυσό. Από πάνω της κρέμονταν 30 στέμματα των αυτοκρατόρων, ανάμεσά τους και αυτό του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Και λέγεται ότι αυτό γινόταν για να θυμίζουν στους χριστιανούς την προδοσία του Ιούδα, τα 30 αργύρια. Σύμφωνα με την παράδοση, πριν ο Μωάμεθο Β καταλάβει την Κωνσταντινούπολη, ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος διέταξε να μεταφέρουν την Αγία Τράπεζα και όλα τα κοιμήλια της Αγίας Σοφίας μακριά από την πόλη για να μην πέσουν στα χέρια των Τούρκων. 3 καράβια ενετικά λοιπόν ξεκίνησαν από την πόλη γεμάτα με όλα αυτά τα κοιμήλια, όπως λέει και ο Θρύλος, αλλά το τρίτο από αυτά που μετέφερε την Αγία Τράπεζα βυθίστηκε στα νερά του Βοσπόρου στη περιοχή του Μαρμαρά. Η περιοχή του Μαρμαρά. Από τότε μέχρι σήμερα, στο σημείο εκείνο που είναι βυθισμένη η Αγία Τράπεζα, τα νερά της θάλασσας είναι πάντοτε ήρεμα και γαλήνια, ασχέτως με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στη γύρω περιοχή. Το φαινόμενο μαρτυρούν και σύγχρονοι Τούρκοι επιστήμονες, που έχουν κάνει κατά καιρούς απόπειρες να ανακαλύψουν πού οφείλεται αυτό το περίεργο φαινόμενο. Αλλά λόγω της λασπόδους σύστασης του βυθού επέστησαν άκαρπες. Στο βιβλίο του Ροδοθέου Μονεβασιάς με τίτλο «Βίβλος Χρονική» 1781 διαβάζουμε: οι Ενετοί
την υπερθαύμαστον και εξάκουστον Αγίαν Τράπεζαν της Αγίας Σοφίας, την πολύτιμον και ωραιοτάτην, έβγαλαν από τον ναόν και έβαλαν εις καράβι. Και καθώς έκαναν άρμενα και πήγαιναν προς Βενετία, του θαύματος, πλησίον της νήσου Μαρμαρά, άνοιξε το καράβι και έπεσε εις θάλασσα η Αγία Τράπεζα και εβούλιαξε, και είναι εκεί ως σήμερον. Και τούτο είναι φανερόν και το μαρτυρούν οι πάντες, διότι όλο το μέρος εκείνο όταν κάνει φουρτούνα, η θάλασσα όλη κάνει κύματα φοβερά, εις δε τον τόπο που είναι η Αγία Τράπεζα είναι γαλήνη και δεν ταράζεται η θάλασσα. Και υπαγαίνουν τίνες εκεί με περάματα και λαμβάνουν από τη θάλασσα εκείνη όπου είναι η Αγία Τράπεζα και μυρίζει θαυμασιώματα μυρωδίαν από το Άγιο Μύρον, όπου έχει και των άλλων αρωμάτων. Ο πατέρας της ελληνικής λαογραφίας, Νικόλαος Πολίτης, γράφει για το περιστατικό. Την ημέρα που πάρθηκε η πόλη, έβαλαν σε ένα καράβι την Αγία Τράπεζα να την πάνε στη Φραγκιά, για να μην πέσει στα χέρια των Τούρκων. Εκεί όμως, στη θάλασσα του Μαρμαρά, άνοιξε το καράβι και η Αγία Τράπεζα βούλιαξε στο πάτο. Σε εκείνο το σημείο η θάλασσα είναι λάδι, όση θαλασσοταραχή και αν είναι γύρω, και το γνωρίζουν το μέρος αυτό από τη γαλήνη που είναι πάντα εκεί και από την ευωδία που βγαίνει. Πολλοί μάλιστα αξιώθηκαν να την ειδούν στα βάθη της θάλασσας. 3 κάρα κρούς τα λένια μου, 3 κάρα, 3 καράβια φεύγουνι, που μέσα που την πόλη κλαίει η καρδιά μας, κλαίει και αναστενάζει. Τώρα φορτώνει το σταυρό και τ' άλλο του Βαγγέλιου, του τρίτου του καλύτερου, την Αγία Τράπεζά μας. Μην μας την πάρουν τα σκυλιά και μας την μαγαρίσουν. Η Παναγιά αναστέναξη και οι δάκρυσαν εικόνης. Η Αγία Τράπεζα της Αγίας Σοφίας αναπαύεται στο βυθό της θάλασσας, πάνω στον άμμο και στα κοχύλια. Το σημείο όπου βούλιαξε το καράβι το ξέρουν καλά οι ναυτικοί και εύκολα το βρίσκουν. Πραγματικά, ακόμα κι όταν η πιο άγρια τρικυμία φουσκώνει ολόγυρα τα κύματα και κάνει τη θάλασσα να μουγκρίζει, εκεί είναι γαλήνη και ησυχία. Από τη λία της λαμπρής επιφάνειας του νερού ανεβαίνουν γλυκές ευωδίες και αντίλαλος από αγγελικές ψαλμοδίες. Πολλοί αξιειδίτες που μαζεύουν κοράλια ή ψαρεύουν σφουγγάρια προσπάθησαν να κατέβουν να δουν το ναυαγισμένο καράβι. Κανείς δεν τα κατάφερε. Η θάλασσα, πολύ βαθιά σε αυτό το μέρος, φυλάει την Αγία Τράπεζα και τα λείψανα των Αγίων από κάθε βέβυλο μάτι. Όταν όμως ξαναπάρουμε την πόλη, η Αγία Τράπεζα που μένει στον άμμο του βυθού θα ανέβει στην επιφάνεια όπως ανεβαίνει ο Δίτης. Θα αρμενήσει μόνη της κατά το Βυζάντιο και θα την πάρουμε από εκεί που θα αράξει.
θα την ξαναφέρουμε στην Αγία Σοφία και με χαρούμενους ύμνους θα την αφιερώσουμε και πάλι στη Σοφία του Θεού. Τότε μέσα στη βασιλική που έκτισε ο μεγάλος Ιουστινιανός θα λάψουν πάλι τα μοσαϊκά, οι εικόνες των Αγίων, τα λόγια του Ευαγγελίου και ο Σταυρός θα ξαναφανεί επάνω από το μαρμάρινο τραπέζι που ξέπλυναν τα κύματα. Το ποτάμι που σταμάτησε να κυλάει. Οι περισσότεροι τοπικοί θρύλοι για την άλωση της Κωνσταντινούπολης μοιάζουν σε ένα σημείο. Όλοι δείχνουν ότι ο χρόνος σταμάτησε με την κατάληψη της ιερής πόλης της Ορθοδοξίας από τους άπιστους Τούρκους και ότι η τάξη στον κόσμο θα επανέλθει με την ανακατάληψη της βασιλεύουσας από τους Έλληνες. Έτσι και στην Ήπειρο υπάρχει μία αντίστοιχη λαϊκή δοξασία. Συγκεκριμένα, ένα πουλί φέρνει την αναγγελία της πτώσης της πόλης σε μία ομάδα βοσκών που εκείνη τη στιγμή ποτίζουν τα κοπάδια τους σε ένα ποτάμι. Ο θρύλος λέει ότι στο άκουσμα της φοβερής είδησης τα νερά του ποταμιού σταμάτησαν να κυλάνε, αφού και το φυσικό στοιχείο θεώρησε ότι η πτώση της Κωνσταντινούπολης ήταν κάτι το ανήκουστο. Το ποτάμι θα συνεχίσει και πάλι να κυλάει μόλις απελευθερωθεί η πόλη. Συνεχίζει ο λαϊκός θρύλος. Τα ψάρια του καλόγερου. Κάποιος καλόγερος είχε ψαρέψει σε ένα ποτάμι ψάρια και τα τηγάνιζε κοντά στην όχθη του ποταμού. Τη στιγμή εκείνη ακούστηκε από ένα πουλί το μήνυμα της πτώσης της Κωνσταντινούπολης στους Τούρκους. Ο καλόγερος άστησε και αμέσως τα μισοτηγανισμένα ψάρια πήδησαν από το τηγάνι και ξαναβρέθηκαν στο ποτάμι. Εκεί ζουν αιώνια μέχρι τη στιγμή της απελευθέρωσης της Κωνσταντινούπολης από τους Τούρκους, οπότε θα ξαναβγούν και θα συνεχιστεί το τηγάνισμά τους. Ο πύργος της Βασιλοπούλας. Στα κάστρα του Διδημότυχου ένας κυκλικός πύργος, ο ψηλότερος, ονομαζόταν πύργος της Βασιλοπούλας. Η παράδοση λέει πως κάποτε ο βασιλιάς διασκέδαζε κυνηγώντας και στη θέση του άφησε την κόρη του. Όταν τον ειδοποίησαν ότι έρχονται οι Τούρκοι, είχε τόση εμπιστοσύνη στην οχυρότητα του κάστρου ώστε είπε: «Αν σηκωθεί από τη χύτρα ο κόκορας και λαλήσει, θα πιστέψω ότι κυριεύτηκε η πόλη». Οι Τούρκοι όμως χρησιμοποίησαν δόλο και έδειξαν το χρυσοκέντητο μαντίλι του βασιλιά στην κόρη του. Αυτή μόλις το είδε, τους παρέδωσε το κλειδί του κάστρου και έγινε η αιτία της άλωσης. Όταν όμως κατάλαβε πως τη ξεγέλασαν, δεν άντεξε την τροπή και αυτοκτόνησε πέφτοντας από τον πύργο. Από τότε ο πύργος λέγεται της Βασιλοπούλας. Οι κριτικοί πολεμιστές. Έναν από τους πύργους των τυχών της πόλης τον υπεράσπιζαν 3 αδέλφια, άρχοντες κριτικοί που πολεμούσαν με το μέρος των Βενετών. Η Κρήτη τότε ήταν κάτω από την κυριαρχία των Βενετών. Μετά την πτώση της πόλης, τα 3 αδέλφια και οι άντρες τους εξακολουθούσαν να πολεμούν παρά τις λυσώδεις προσπάθειές τους. Οι Τούρκοι δεν είχαν κατορθώσει να καταλάβουν το πύργο. Για το περιστατικό αυτό ενημερώθηκε ο Σουλτάνος και εντυπωσιάστηκε από την παλικαριά τους. Αποφάσισε λοιπόν να τους επιτρέψει να φύγουν με ασφάλεια από τον πύργο και να πάρουν ένα καράβι με τους άντρες τους και να γυρίσουν στην Κρήτη. Πραγματικά η πρότασή του έγινε δεκτή με τη σκέψη
ότι έπρεπε να μείνουν ζωντανοί για να πολεμήσουν, να ξαναπάρουν τη βασιλεύουσα πίσω από τους άπιστους. Έτσι οι Κρητικοί επιβιβάστηκαν στο πλοίο τους και ξεκίνησε για το νησί τους. Το πλοίο δεν έφτασε ποτέ στη Κρήτη και ο θρύλος λέει ότι περιπλανούνται αιώνια στο πέλαγος μέχρι τη στιγμή που θα ξεκινήσει η μάχη για την ανακατάληψη της πόλης από τους Έλληνες. Τότε το πλοίο των Κρητικών θα τους ξαναφέρει στην Κωνσταντινούπολη για να πάρουν μέρος και αυτοί στη μάχη και να ολοκληρώσουν την αποστολή τους και το ελληνικό έθνος να ξανακερδίσει την πόλη. Στην πόρτα της Αγίας Σοφιάς που σφράγισε ενός αγγέλου χέρι, διπλοσφραγισμένος έπεσε ο δικέφαλος από το άπιστο μαχαίρι.